ίδια στιγμή που χώρες του ΝΑΤΟ μαζί με το Κίεβο συζητούν ακόμα την είσοδο κάποιων ρωσικών μη επανδρωμένων αεροσκαφών στον εναέριο χώρο της Πολωνίας, η Μόσχα, οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις προχωρούν στο μέτωπο του Δνίπροπετρόβσκ, θέτοντας υπό τον έλεγχό τους ακόμα περισσότερα εδάφη, με την τελευταία επίσημη ενημέρωση που εξέδωσε πριν από λίγη ώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να επιβεβαιώνει τις πληροφορίες που είχαμε για ύψωση της ρωσικής σημαίας στον οικισμό Σοσνόφκα, που βρίσκεται νότια από τον οικισμό Νοβοσελόφκα, που και αυτόν έχουν πάρει οι Ρώσοι, φτάνοντας πλέον έξω από τις πύλες του χωριού Βελικομιχαήλοφκα, ενός αρκετά μεγάλου οικισμού που σύμφωνα με παλαιά στοιχεία του 2001 που αναφέρει η Wikipedia είχε 2.000 κατοίκους. Μονάδες ομάδας δυνάμεων Ανατολή, ως αποτέλεσμα ενεργών επιθετικών δράσεων, απελευθέρωσαν τον οικισμό Σοσνόφκα στην περιοχή Δνίπροπετρόβσκ. Λέει επιλέξει η σύντομη ανακοίνωση που εξέδωσε η ρωσική πλευρά, συνεχίζοντας λίγο αργότερα με περισσότερες λεπτομέρειες. Σχηματισμοί δύο μηχανοκίνητων ταξιαρχιών των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας, μιας ταξιαρχίας πεζοναυτών και μιας ταξιαρχίας εδαφικής άμυνας ιτήθηκαν στις περιοχές των οικισμών Τσερβόνε, στην περιοχή Ζαπορίζια, Ιβάνοφκα, Βερπόβογε, Καλινόφσκογε και Βυσνέβογε στην περιοχή Δνίπροπετρόβσκ. Οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας έχασαν περισσότερους από 265 στρατιώτες, 2 θωρακισμένα οχήματα μάχης, 9 αυτοκίνητα και ένα σταθμό ηλεκτρονικού πολέμου. Ολοκληρώνει το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, με τους Ρώσους στρατιωτικούς και γεωπολιτικούς αναλυτές να δίνουν ακόμα περισσότερες πληροφορίες, καθώς όπως φαίνεται υπάρχει εντονότατη ρωσική κινητικότητα στην περιοχή που επιφέρει και προώθηση των ρωσικών στρατευμάτων. Έτσι λοιπόν γράφουν ότι και στον οικισμό Τερνόβοε διεξάγεται μεγάλη ρωσική επίθεση και μάλιστα από 3 πλευρές, καθώς είναι ημιπερικυκλωμένο, όπως άλλωστε εμφανίζεται και στο χάρτη του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου που βλέπουμε στην οθόνη μας. Ενώ πιο νότια υπάρχουν πληροφορίες ότι ο ρωσικός στρατός έχει πάρει τον έλεγχο του Ομπράτνογε, ενός οικισμού γειτονικού του Τεμίροφκα. Τέλος, λένε ότι αρκετά εχθρικά οχυρά που βρίσκονται μέσα σε δασικές ζώνες έχουν πάρθει από τις ρωσικές δυνάμεις. Κάτι που φυσικά, όπως γίνεται εύκολα κατανοητό, θα διευκολύνει κατά πολύ την πρόθεση των Ρώσων στους οικισμούς που βρίσκονται πιο δυτικά, όπως προς την Νοβοϊβάνοφκα, και αυτό, δηλαδή η κατάληψη αυτών των δασικών ζωνών από τους Ρώσους, δεν έχει αποτυπωθεί ακόμα στους χάρτες. Οι Ουκρανοί λοιπόν, παρότι διεξάγουν συνεχείς προσπάθειες αντεπίθεσης στο συγκεκριμένο τομέα, φαίνεται ότι δεν μπορούν να αναχαιτήσουν την προώθηση των ρωσικών δυνάμεων Ανατολή, οι οποίες συνεχίζουν να προχωρούν συστηματικά προς τα δυτικά, με μεθοδικότητα, εξετάζοντας προσεκτικά κάθε κίνηση που κάνουν, ώστε να θέσουν υπό τον έλεγχό τους όσο το μεγαλύτερο τμήμα εδαφών του Δνίπροπετρόβσκ μπορούν, με την έναξη της επίθεσής τους στον οικισμό Βελικομιχαήλοφκα να μετράει ώρες, καθώς οι ρωσικές μονάδες βρίσκονται ήδη πρώτων πυλών του.